Το θέμα θεωρώ ότι είναι πάντοτε επίκαιρο, η γλώσσα και η μουσική, και βέβαια πολύ έντονα αλληλένδετο, και ειδικά για το δικό μας το γένος των Ελλήνων, των Ρωμιών. Όπως θα ακούσουμε έτσι λίγα λόγια που έχω ετοιμάσει εδώ να πούμε, γιατί η γλώσσα και η μουσική είναι δύο πολύ μεγάλα, έτσι, μεγάλοι ωκεανοί θα τους χαρακτήριζα. Δηλαδή, για να μιλήσει κανείς αναλυτικά και να καλύψει στην πληρότητά του αυτό το θέμα, θα πρέπει να μιλήσει για πάρα πολλές ώρες. Οπότε θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια προσέγγιση όσο μπορούμε πιο συνοπτική, για να δούμε την αξία της ελληνικής γλώσσας και της μουσικής μας παράδοσης, την οποία αγνοούμε δυστυχώς οι σύγχρονοι Έλληνες, στο βάθος των αιώνων. Το γένος μας, το γένος των Ελλήνων, των Ρωμιών, αποτελείται αναμφισβήτητα από έναν λαό ο οποίος έχει πολύ βαθιές και πανάρχιες ρίζες στην ιστορία του ανθρώπινου πολιτισμού. Είναι γνωστό ότι οι ρίζες ενός λαού ψηλαφώνται από τα πολιτιστικά του ευρήματα. Κύρια πολιτιστικά στοιχεία ενός λαού είναι σίγουρα και πρωτίστως η γλώσσα αλλά και η μουσική, η οποία αποτελούσε και αποτελεί καθοριστικό παράγοντα στη διαμόρφωση της αξιακής και γενικά πολιτιστικής ταυτότητας και νοοτροπίας ενός λαού. Για την αξία, την ιστορία και τη δύναμη της ελληνικής γλώσσας ακούμε κατά καιρούς διθυράμβους, έξωθεν κυρίως ερχόμενοι, για τους οποίους αισθανόμαστε υπερήφανοι, ενίοτε κομπάζουμε και κομποριμονούμε, δίχως όμως να γνωρίζουμε επακριβώς για ποιο λόγο. Και τι θέλω να πω. Εμείς οι σύγχρονοι Έλληνες αισθανόμαστε υπερήφανοι για τους ευκλεείς προγόνους μας όταν ακούσουμε κάτι κολακευτικό για αυτούς, κυρίως από κύκλους της Ευρώπης και της Δύσης γενικότερα. Και ομοίως αισθανόμαστε μειονεκτικά όταν μας κατηγορούν, πάλι τα ίδια κέντρα, για την αφαιρεγγιότητα και την έλλειψη αξιοσύνης, όπως ισχυρίζονται, ημών των απογόνων αυτών των ευκλεών προγόνων. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Η απάντηση είναι εύκολη. Γιατί δεν γνωρίζουμε τους προγόνους μας, δεν γνωρίζουμε τα επιτεύγματά τους, δεν γνωρίζουμε τον θησαυρό που παρήγαγαν, δεν γνωρίζουμε πολλές φορές ούτε καν μια χρυσή ψηφίδα αυτού του χρυσού ψηφιδωτού που είναι ο πολιτισμός του γένους των Ελλήνων. Όπως προανέφερα, η ελληνική γλώσσα είναι η θεμελιώδης, η βασική χρυσή ψηφίδα, γύρω από την οποία κόλλησαν και οι υπόλοιπες και πήραν από το λαμπρό χρώμα της, και έτσι δημιουργήθηκε το χρυσό ψηφιδωτό, θα μπορούσαμε να το παρομοιάσουμε, που ονομάζεται ελληνικός πολιτισμός. Θα προσπαθήσω λοιπόν να σας παρουσιάσω όσο πιο σύντομα και κατανοητά μπορώ την πορεία της ελληνικής γλώσσας και την υπερπολίτιμη αξία της μέσα από τα μάτια και τη σκέψη μεγάλων και σπουδαίων ανδρών και γυναικών του χθες και του σήμερα. Η ελληνική γλώσσα, σύμφωνα με αρχαιολογικά ευρήματα, έχει ζωή και αδιάκοπη συνέχεια εδώ και περίπου 5.000 χρόνια. Σύμφωνα με τους γλωσσολόγους, η πορεία της ελληνικής γλώσσας έχει κάποιους βασικούς σταθμούς. Ο πρώτος σταθμός σταχυολογείται από το 3000 έως το 2000 π.Χ. και ονομάζεται προϊστορική κοινή. Ο δεύτερος από το 2000 π.Χ. έως το 300 π.Χ. και την έχουν ονομάσει οι γλωσσολόγοι αρχαία ελληνική. Ο τρίτος σταθμός είναι από το 300 π.Χ. έως το 600 μετά Χριστόν και νομίζω είναι στους περισσότερους από εμάς γνωστή η Αλεξανδρινή κοινή, είναι η γλώσσα του Ευαγγελίου. Και ο τέταρτος σταθμός από το 600 μετά Χριστόν μέχρι το 1800 μετά Χριστόν, η μεσαιωνική ελληνική γλώσσα, και από το 1800 μέχρι και τις μέρες μας είναι η λεγόμενη νέα ελληνική. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό το χρονικό εύρος, η διάρκεια ζωής της ελληνικής γλώσσας. 5.000 χρόνια είναι ένα ασύλληπτο νούμερο και χρονικό μέγεθος. Η ελληνική γλώσσα, λοιπόν, σύμφωνα με το σύνολο των γλωσσολόγων του πλανήτη, είναι η αρχαιότερη γλώσσα του κόσμου,
η οποία ομιλείται και γράφεται συνεχώς επί τουλάχιστον 4.000 χρόνια, και έτσι γίνεται αντιληπτό ότι πρόκειται, θα το δούμε και παρακάτω με κάποια παραδείγματα που θα σας αναφέρω, πρόκειται για μια ενιαία ελληνική γλώσσα. Αυτό είναι ίσως το σπουδαιότερο που θα πρέπει να προσέξουμε. Είναι μία γλώσσα. Οι παραπάνω κατηγορίες που σας ανέφερα έχουν να κάνουν περισσότερο με την με το χρονικό διαχωρισμό. Δεν είναι ότι είναι άλλη η αρχαία ελληνική γλώσσα και άλλη η νέα ελληνική. Θα αναφέρω κάποια παραδείγματα και θα δείτε έτσι με πολύ εύγλωτο τρόπο θα καταλάβετε αυτό που θέλω να πω. Είναι λοιπόν λάθος να διαχωρίζουμε τη γλώσσα σε αρχαία και νέα, διότι είναι άλλο η κατάτμισή της σε χρονικές περιόδους, όπως προανέφερα, και άλλο ο διαχωρισμός της ίδιας της γλώσσας, ο οποίος είναι λανθασμένος. Είναι μία η γλώσσα. Σχετικά με αυτό, δηλαδή με το ενιαίο της ελληνικής γλώσσας, ο μεγάλος Έλληνας ποιητής, Οδυσσέας Ελίτης, υπογράμμιζε τα εξής. Εγώ δεν ξέρω να υπάρχει παρά μία γλώσσα, η ενιαία ελληνική γλώσσα. Το να λέει ο Έλληνας ποιητής, ακόμα και σήμερα, ο ουρανός, η θάλασσα, ο ήλιος, η σελήνη, ο άνεμος, όπως το έλεγαν η Σαπφό και ο Αρχίλοχος, δεν είναι μικρό πράγμα. Είναι πολύ σπουδαίο. Επικοινωνούμε κάθε στιγμή μιλώντας με τις ρίζες που βρίσκονται εκεί, στα αρχαία. Παρότι πέρασαν χιλιάδες χρόνια από την εποχή του Ομήρου, ο οποίος έζησε περίπου το 800 π.Χ., όλες οι ομηρικές λέξεις που έχουν καταγραφεί έχουν διασωθεί μέχρι σήμερα. Μπορεί να μην διατηρήθηκαν ατόφιες, αλλά έχουν μείνει στη γλώσσα μας μέσω των παραγόγων τους. Μπορεί να λέμε νερό, αντί για είδωρ, αλλά λέμε υδροφόρα, υδραγωγείο και αφυδάτωση. Μπορεί να μην χρησιμοποιούμε το ρήμα δέρκομαι, που σημαίνει βλέπω, αλλά χρησιμοποιούμε τη λέξη οξυδερκής. Μπορεί να μην χρησιμοποιούμε τη λέξη αυδή, που σημαίνει φωνή, αλλά παρόλα αυτά λέμε άναυδος και απίβδησα. Επίσης, σήμερα δεν λέμε λοπούς, τα ρούχα, όπως τα έλεγε ο Όμηρος, αλλά λέμε τη λέξη λοποδίτης, που σημαίνει αυτός που βυθίζει, δύει δηλαδή, το χέρι του, μέσα στο ρούχο για να κλέψει. Αλέξω, στην εποχή του Ομήρου, σημαίνει εμποδίζω, αποτρέπω. Τώρα χρησιμοποιούμε τις λέξεις αλεξίπτωτο, αλεξίσφαιρο, αλεξικέραυνο, αλέξανδρος, αυτός που αποκρούει τους άνδρες. Με το επίρρημα τηλέ, στον Όμηρο εννοούσαν μακριά, εμείς χρησιμοποιούμε τις λέξεις τηλέφωνο, τηλεόραση, τηλεπικοινωνία. Λας ή λας, έλεγαν την πέτρα. Εμείς λέμε λατομείο και λαξεύω. Πέδων, στον Όμηρο σημαίνει έδαφος. Τώρα λέμε στρατόπεδο και παιδινός. Το κρεβάτι λέγεται, πώς νομίζετε, λέχος. Οι γυναίκες καταλαβαίνουν τι θέλω να πω. Εμείς αποκαλούμε λεχόνα τη γυναίκα που μόλις γέννησε και μένει στο κρεβάτι. Πόρο έλεγαν τη διάβαση, το πέρασμα. Σήμερα χρησιμοποιούμε τη λέξη πορεία. Επίσης, αποκαλούμε εύπορο κάποιον που έχει χρήματα, γιατί έχει εύκολες διαβάσεις. Μπορεί δηλαδή να περάσει όπου θέλει, και άπορο αυτόν που δεν έχει πόρους, τον φτωχό. Φρyn είναι η λογική. Από αυτή τη λέξη προέρχονται το φρενοκομείο, φρενοβλαβής, ο εξωφρενικός κτλ. Δόρπος λεγόταν το δείπνο. Σήμερα η λέξη είναι επιδόρπιο. Λόπος είναι στον Όμηρο το ένδυμα. Τώρα αυτόν που μας έκλεψε, το είπαμε και πριν, συγγνώμη, το λοποδίτη. Ήλοι ονόμαζαν ένα τόπο με δένδρα και εμείς λέμε υλοτόμος. Άρουρα ήταν το χωράφι, όλοι ξέρουμε τον Αρουραίο. Τον θυμό τον αποκαλούσαν χόλο, από τη λέξη αυτή πήρε το όνομά της η χολή, με την έννοια της πίκρας. Λέμε επίσης αυτός είναι χολωμένος. Νόστος σημαίνει επιστροφή στην πατρίδα. Εμείς σήμερα χρησιμοποιούμε τις λέξεις παλινόστηση και νοσταλγία. Άλγος στον Όμηρο ήταν ο σωματικός πόνος, από αυτό προέρχεται το αναλγητικό. Το βάρος το αποκαλούσαν άχθος και εμείς σήμερα λέμε αχθοφόρος. Ο ρήπος ήταν η ακαθαρσία, εμείς λέμε σήμερα ρήπανση. Από τη λέξη εδώς προήλθε ο ανεδής. Πέδι σημαίνει δέσιμο και τώρα λέμε πέδιλο.
Εμείς χρησιμοποιούμε επίσης και τη λέξη χειροπέδες. Από το φάος, που σήμαινε το φως, προέρχεται η φράση φαϊνές ιδέες. Άγχο σημαίνει σφίγγω το λαιμό, σήμερα λέμε αγχώνει, και βρύχια στον Όμηρο είναι τα βαθιά νερά, εξού και το υποβρύχιο. Βρήκα 20 λέξεις, μπορούμε να μιλάμε μέχρι αύριο πραγματικά. Βλέπετε πόσες λέξεις από την εποχή του Ομήρου, περίπου το 800 π.Χ., που δεν σημαίνει ότι δημιουργήθηκαν τότε, προφανώς ήταν ακόμη πιο παλιές λέξεις, τις οποίες τις χρησιμοποιούμε μέχρι και σήμερα. Από όλα τα παραπάνω, λοιπόν, συνάγεται αβίαστα το συμπέρασμα ότι δεν πρόκειται για αρχαία και νέα ελληνική, αλλά για μια ενιαία ελληνική γλώσσα μέσα στους αιώνες. Η αξία, λοιπόν, και η σημασία της ελληνικής γλώσσας έγκυται πρωτίστως στην πολυχιλιόχρονη, αέναη, ενιαία παρουσία της, αλλά όχι μόνο σε αυτό. Αν απαριθμούσαμε όλους τους επιστήμονες και σοφούς παλαιούς και σύγχρονους που εκθίασαν την ελληνική γλώσσα και τόνισαν τη μοναδική αξία της, θα μιλούσαμε για ώρες. Ωστόσο, θα ήθελα να κάνω μια μικρή αναφορά για να μας δώσει μια μικρή γεύση. Και θα αναφερθώ και σε ξένους και σε Έλληνες. Ο Μαξ Φον Λάουε είναι ένας Γερμανός επιστήμονας, ο οποίος έχει πάρει βραβείο Νόμπελ φυσικής και ο οποίος είπε τα εξής για την ελληνική γλώσσα. «Οφείλω χάρητε στη Θεία Πρόνοια, γιατί ευδόκησε να διδαχθώ τα αρχαία ελληνικά που με βοήθησαν να διεισδύσω βαθύτερα στο νόημα των θετικών επιστημών». Το αρχαία είπαμε ότι είναι λάθος, έτσι. Απλά οι άνθρωποι, οι ξένοι ιδιαίτερα, αλλά και εμείς ακόμη δυστυχώς, έτσι το έχουμε αποτυπώσει στη συνείδησή μας. Τη δήλωση αυτή την έκανε όταν, διαπιστώνοντας ότι η ελληνική γλώσσα είναι μια τέλεια μαθηματική δημιουργία, διαπίστωσε και τη μαθηματική δομή της. Ένας Βάσκος καθηγητής γλωσσολογίας, γνωστός ως Αγκρέντο, αναφέρει: «Η ελληνική γλώσσα είναι η καλύτερη κληρονομιά που έχει στη διάθεσή του άνθρωπος για την ανέλυξη του εγκεφάλου του. Απέναντι στην ελληνική, όλες, και επιμένω όλες, χαρακτηριστικά αναφέρει ο Βάσκος καθηγητής, όλες οι γλώσσες είναι ανεπαρκείς». Ο Γκλίμπερτ Μάρεϊ, ένας καθηγητής της ελληνικής γλώσσας στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, γνωστό και μη εξαιρεταίο πανεπιστήμιο. Η ελληνική γλώσσα είναι η τελειότερη. Συχνά διαπιστώνει κανείς ότι μία σκέψη μπορεί να διατυπωθεί με άνεση και χάρη στην ελληνική, ενώ γίνεται δύσκολη και βαριά στη λατινική, την αγγλική, τη γερμανική και ούτω καθεξής. Θα κλείσω την αναφορά μου στους ξένους οι οποίοι μίλησαν για την ελληνική γλώσσα με μία Αμερικανίδα ιστορικό, την Μαριάν Μακδόναλντ. Είναι γνωστή στην Αμερική για το έργο της και για την αγάπη της στην ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό, η οποία αναφέρει τα εξής. «Η ιστορία της ελληνικής γλώσσας αποτελεί την ιστορία της φιλοσοφικής και πολιτιστικής εξέλιξης του ανθρώπου της Δύσης. Από όλα τα ανθρώπινα δημιουργήματα, η ελληνική γλώσσα είναι το καταπληκτικότερο. Η γνώση της ελληνικής γλώσσας, της ζωής και των σχέσεων στις οποίες οι Έλληνες εξέφρασαν τη σκέψη τους και τα αισθήματά τους είναι ουσιαστικά αντιπροσωπευτικά στοιχεία για έναν υψηλό πολιτισμό. Δεν υπάρχει πιο όμορφη γλώσσα από την ελληνική. Έχει διατηρήσει την ομορφιά της μέσα στους αιώνες, όχι μόνο με τη μορφή και τους ήχους της, αλλά, προσέξτε τι λέει, και με τις ηθικές ιδέες που εκφράζει. Η ελληνική γλώσσα πρέπει να διαιωνιστεί ως πολύτιμος και ωραίος θησαυρός. Πρέπει να ξεκινήσουμε μια νέα σταυροφορία, ίσως είναι ατυχής όρος, για την υπεράσπιση της ελληνικής γλώσσας και τη διατήρηση της ιστορικής μνήμης του παρελθόντος». Τέλος, θα ήθελα να κλείσω αυτή τη σειρά αναφορών στην αξία της ελληνικής γλώσσας με μια φράση του Πλάτωνα, αυτού του σπουδαίου προγόνου μας, ο οποίος αναζητούσε, όπως και άλλοι, την αλήθεια περί του Θείου. Υποστηρίζει λοιπόν σε κάποιο σημείο «διάνοια μεν και λόγος ταυτόν». Δηλαδή, σκέψη και λόγος δεν χωρίζονται. Όπως μιλάει κάποιος, αντίστοιχα έχει και τέτοιο νου. Από αυτή τη φράση λοιπόν κατανοούμε απόλυτα ότι
οι σπουδαίες φιλοσοφικές σκέψεις και οι επιστήμες γενικότερα που γεννήθηκαν και ανδρώθηκαν στον ελληνικό χώρο από τους προγόνους μας, είναι και αποτέλεσμα της απολύτου ολοκληρωμένης ανάπτυξης της ελληνικής γλώσσας. Ό,τι μεγάλο δηλαδή και σπουδαίο παρήγαγε η ανθρώπινη σκέψη μπόρεσε να το αποτυπώσει μόνο μέσω της ελληνικής γλώσσας. Μάλιστα, το μεγαλύτερο, το ύψιστο όλων που αποτυπώθηκε στην ελληνική γλώσσα είναι η Αγία Γραφή και οι αγιοπνευματικά φωτισμένοι λόγοι των μεγάλων Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας. Αφήνοντας πίσω μας λοιπόν την αρχαία εποχή και τη σοφία των προγόνων μας, πριν γνωρίσουν την όντως σοφία, τον Λόγο του Θεού, τον Σαρκοθέντα, τον Κύριό μας Ιησού Χριστό, ας μεταβούμε στη μετά Χριστόν εποχή για να ψηλαφίσουμε πώς η γλώσσα της ανθρώπινης σοφίας γίνεται η γλώσσα που θα υπηρετήσει το θεϊκό σχέδιο της σωτηρίας του πεπτοκότος ανθρώπου, η γλώσσα που θα γίνει η γλώσσα της του Θεού σοφίας. Είναι η εποχή που η ελληνική γλώσσα, στο διακόνημα που έχει αναλάβει από τον Θεό, αγιάζεται και η ίδια, μεταμορφώνεται και ολοκληρώνεται σε κάθε της πτυχή. Την εποχή που γεννήθηκε ο χριστιανισμός κυριαρχούσαν στο γεωγραφικό χώρο της Μεσογείου η εβραϊκή, η ρωμαϊκή και η ελληνική, όπως δηλώνει και η επιγραφή στον Τίμιο Σταυρό του Χριστού μας πάνω, ήταν γραμμένη εβραϊστή, ελληνιστή και ρωμαϊστή. Περισσότερο από όλες όμως κυριαρχούσε η ελληνική και αυτή συνέβαλε αποφασιστικά στη διάδοση του χριστιανισμού, γιατί ήταν η διεθνής γλώσσα της εποχής, όπως είναι σήμερα τα αγγλικά, έτσι ήταν τα ελληνικά. Ομιλείται επί πολλούς αιώνες, από τον 3ο π.Χ. αιώνα μέχρι τον 3ο μετά Χριστόν αιώνα, στα ελληνικά και στα μη ελληνικά κράτη. Δηλαδή για περίπου 600 χρόνια η ελληνική γλώσσα στον τότε γνωστό κόσμο ήταν όπως είναι σήμερα τα αγγλικά. Από την Ελλάδα, τα Βαλκάνια, τη Μικρά Ασία, τη Συρία, την Παλαιστίνη, την Αίγυπτο, τη Λιβύη, την Ιταλία και τα νησιά της Μεσογείου. Τα Ευαγγέλια και γενικώς τα κείμενα της Καινής Διαθήκης εγγράφησαν, όπως γνωρίζουμε οι περισσότεροι, στην Αλεξανδρινή Κοινή, δηλαδή στην απλοποιημένη εξελικτική μορφή της αρχαίας Αττικής διαλέκτου, η οποία διαμορφώθηκε στα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου και των επιγόνων του. Στην ίδια γλωσσική μορφή, δηλαδή στην ελληνιστική κοινή, μεταφράστηκε από ελληνιστές Εβραίους και η Παλαιά Διαθήκη, όπως γνωρίζουμε, η γνωστή μετάφραση των Εβδομήκοντα, η οποία χρησιμοποιήθηκε διεθνώς περισσότερο και από το εβραϊκό πρωτότυπο. Τον 4ο μετά Χριστόν αιώνα, οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας μας και συγκεκριμένα ο Μέγας Βασίλειος και ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος προτίμησαν να στραφούν 8 αιώνες πίσω και χρησιμοποίησαν την κλασική Αττική διάλεκτο του 4ου αιώνος για να συνθέσουν τα κείμενα και τις ευχές της Θείας Λειτουργίας. Δεν χρησιμοποίησαν την καθομιλουμένη της εποχής τους, δηλαδή την Αλεξανδρινή Κοινή που είπαμε πριν, διότι θεώρησαν ότι η Αττική εκφράζει με μεγαλύτερη ευκρίνεια την ιεροπρέπεια, το μυστήριο και την ακρίβεια των δογμάτων. Την ίδια γλωσσική μορφή, την Αττική, χρησιμοποιούν και οι Βυζαντινοί υμνογράφοι, καθώς και οι θεόπνευστοι πατέρες των Οικουμενικών Συνόδων, με χαρακτηριστικό παράδειγμα το σύμβολο της πίστεως. Οι τρεις ιεράρχες βοήθησαν τα μέγιστα με τον λόγο τους, αλλά και το παράδειγμά τους, ώστε οι Έλληνες ως χριστιανοί πλέον να αποκομίζουν από τα αρχαία ελληνικά γράμματα ό,τι σπουδαίο υπάρχει και να απορρίπτουν ό,τι σχετίζεται με το σκοτάδι της ειδωλολατρείας. Ο Μέγας Βασίλειος με την περίφημη επιστολή του προς τους νέους, όπως «αν εξ ελληνικών ωφελήν των λόγων», και ο Άγιος Γρηγόριος ο Νανζιανζινός με τις δύο στυλιτευτικές επιστολές του προς τον Αυτοκράτορα Ιουλιανό, καταγράφουν ποια στοιχεία απορρίπτουν και ποια κρατούν οι χριστιανοί από τα αρχαία ελληνικά κείμενα. Απορρίπτουν την ειδωλολατρική πλάνη, αλλά θεωρούν ότι τα ομηρικά έπι, τα κλασικά κείμενα και τα παραδείγματα από τη ζωή των εναρέτων ανδρών μπορούν να διδαχθούν στα παιδιά των χριστιανών ως εισαγωγικά μαθήματα πριν από τη χριστιανική αγωγή. Η υποδειγματική χρήση της ελληνικής γλώσσας από τους τρεις ιεράρχες, αλλά και γενικότερα από άλλους πατέρες της Εκκλησίας μας, όπως ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ο οποίος έζησε τον 14ο αιώνα εδώ στη Θεσσαλονίκη, αλλά και το γεγονός ότι δεν αφόρησαν την αρχαία ελληνική σοφία, αλλά κράτησαν ό,τι οδηγεί τον άνθρωπο προς τη σωτηρία του μέσα στη νέα εν Χριστώ ζωή, συνετέλεσε στην καθιέρωση του ομήρου
και των κλασικών κειμένων ως βασικών διδακτικών εγχειριδίων των βυζαντινών εκπαιδευτηρίων. Και φυσικά μέσα από την καθιέρωση του Ομήρου και των κλασικών κειμένων πέρασε κυρίως και πρωτίστως μαζί με τα νοήματα και η ελληνική γλώσσα. Περνάμε στη διάρκεια της τουρκοκρατίας, αφήνουμε πίσω μας την περίοδο του Βυζαντίου για να δούμε και εδώ πώς οι πατέρες αγκάλιασαν και προώθησαν αυτή τη σπουδαία γλώσσα, η οποία θα αποτελούσε όσο ποτέ άλλοτε τον απλανή οδηγό και το στήριγμα των Ελλήνων μέσα στα μαύρα χρόνια της σκλαβιάς. Στη διάρκεια της τουρκοκρατίας, στα φανερά και κρυφά σχολιά, φυσικά, τα οποία υπήρχαν, εκκλησιαστικά και λειτουργικά βιβλία ήταν τα πρώτα αναγνώσματα των υποδούλων μαθητών. Ο Ορθόδοξος κληρικός ή μοναχός δίδασκε από το ψαλτήριο και την οκτώηχο τα ελληνικά γράμματα στα παιδιά. Σε ανώτερο επίπεδο χρησιμοποιείται μια επιλογή κειμένων του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, τα γνωστά ως μαθηματάρια. Η Εκκλησία κυριολεκτικά διέσωσε την ελληνική γλώσσα σε μια εποχή διωγμών, αμάθειας, φτώχειας και πολλαπλών κατακτήσεων. Μην ξεχνάμε ότι δεν ήταν μόνο οι Οθωμανοί, αλλά ήταν και οι Φράγκοι και οι Βενετοί κατά καιρούς σε κάποιες περιοχές της πατρίδας μας, του ελληνισμού γενικότερα. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός προέτρεπε τους Έλληνες των χωριών, τα οποία επισκέπτετο, να ανοίξουν σχολείο ελληνικό, διότι και η Εκκλησία μας είναι εις την ελληνική, όπως χαρακτηριστικά ανέφερε. Παρά την αμάθεια του λαού, ο Άγιος Κοσμάς δεν σκέφτηκε ποτέ να μεταφράσει τη Θεία Λειτουργία και τις άλλες ακολουθίες στη δημόδιη καθομιλουμένη της εποχής του. Αντιθέτως, προέτρεπε τους Έλληνες να στέλνουν τα παιδιά στο σχολείο για να μάθουν την ενιαία ελληνική και μάλιστα την εκκλησιαστική ελληνική γλώσσα. Αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο και νομίζω ότι όλοι μας, κληρικοί και λαϊκοί, θα πρέπει να το έχουμε πολύ καλά στην καρδιά μας και στο νου μας. Εξάλλου, ο Πατροκοσμάς καταπολέμησε τη χρήση διαλέκτων ξενικών από τους κατοίκους της Υπήρου και της Μακεδονίας, ενθαρρύνοντάς τους να μιλούν μόνο ελληνικά στο σπίτι τους. Τους υποσχόταν μάλιστα ότι, χαριτολογώντας ο Άγιος, ότι αν ακολουθήσουν τη συμβουλή του θα πάρει επάνω του όλες τις αμαρτίες τους. Τόσο πολύ προσπαθούσε να εμφυσίσει στους Έλληνες την αγάπη για τη γλώσσα, ώστε να μην την ξεχάσουν. Σπουδαία εκκλησιαστική μορφή και άριστος χρήστης όλων κυριολεκτικά των μορφών της ενιαίας ελληνικής γλώσσας υπήρξε και ο πολύ σπουδαίος Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Ονάξιος, λόγιος και μοναχός απέδωσε στο ομηρικό ηρωικό εξάμετρο την Ευαγγελική περικοπή που αναγιγνώσκεται στον εσπερινό της αγάπης την ημέρα του Πάσχα. Ίσως να την έχετε ακούσει κάποιοι. Είναι λοιπόν στην ομηρική γλώσσα. Χρησιμοποίησε δηλαδή κατά τρόπο εντυπωσιακό τον γλωσσικό τύπο των ομηρικών επών για να μεταγλωτήσει την περικοπή. Είναι απορίας άξιων πώς κατόρθωναν τα φτωχά Ελληνόπουλα επί τουρκοκρατίας με ένα τριμμένο ράσο και ένα κερί για να φωτίζονται χωρίς ανέσεις και ηλεκτρονικούς υπολογιστές και μάθαιναν τόσο καλά την ελληνική από τον Όμηρο μέχρι την εποχή τους. Ενώ σήμερα ακόμα και πτυχιούχοι δυστυχώς πανεπιστημίου δυσκολεύονται να σχηματίσουν ορθά μια πρόταση. Είναι λυπηρό και απορίας άξιων. Στα μαύρα χρόνια της δουλείας, η Θεία Λειτουργία διέσωσε τη γλώσσα και την ελληνική συνείδηση ακόμη και σε πληθυσμούς οι οποίοι αναγκάστηκαν λόγω καταπιέσεων από τους Τούρκους να μιλούν ως κύρια γλώσσα την τουρκική. Το γνωρίζουμε αυτό, ειδικά εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη. Οι τουρκόφωνοι Ορθόδοξοι Έλληνες της Καπαδοκίας κράτησαν μόνο τη Θεία Λειτουργία στην ελληνική. Στο σπίτι μιλούσαν τουρκικά και έξω στις υπόλοιπες δραστηριότητές τους, στις κοινωνικές τους υποχρεώσεις. Δεν γνώριζαν την καθομιλουμένη ελληνική γλώσσα, αλλά συμμετείχαν χωρίς πρόβλημα κατανοήσεως στη Θεία Λειτουργία. Η Εκκλησία για άλλη μια φορά διαφύλαξε τη διαχρονική συνέχεια της γλώσσας και του ελληνισμού γενικότερα. Το μόνο στοιχείο το οποίο θύμιζε στους τουρκόφωνους ότι είναι Έλληνες ήταν η επί 5 αιώνες η Θεία Λειτουργία. Αφήνουμε και την τουρκοκρατία και ερχόμαστε στη σύγχρονη εποχή. Επέλεξα
δύο σύγχρονους Αγίους, τον Άγιο Πορφύριο και τον Άγιο Παΐσιο, οι οποίοι είναι γνωστοί σε όλους μας και είναι πολύ σημαντικά αυτά που μας λένε για την ελληνική γλώσσα, και αν λάβουμε υπόψη μας το γεγονός ότι κατά κόσμο, κατά τη θύρανθεν παιδεία, ήταν ολιγογράμματοι οι Άγιοι, αλλά φυσικά ήταν δοχεία του Αγίου Πνεύματος και είχαν την άνωθεν σοφία. Για να δούμε τι έλεγαν λοιπόν αυτοί οι Άγιοι για την ελληνική γλώσσα. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε χαρακτηριστικά: έτσι που πάμε, τα παιδιά στην εκκλησία αρχίζουν να μην καταλαβαίνουν το Ευαγγέλιο. Πολύ άσχημο πράγμα. Εμένα κλωτσάει η καρδιά μου. Πρέπει να φωνάξουμε τώρα και να τονίσουμε ότι δεν πρέπει να ξεχάσουμε την ελληνική γλώσσα. Η ελληνική γλώσσα είναι μουσική. Και αυτοί που παλαιά ξέρανε καλά τη γλώσσα, όπως τα έψαλαν, όπως τα ομιλούσαν, όλα τα νοήματά τους της ψυχής, όπως τα αισθανόντουσαν, τα μετέδιδαν ακριβώς με τους τόνους, τη βαρεία, την οξία, την περισπομένη, τη δασία, και ξέρω κι εγώ πώς τα λένε. Η ελληνική γλώσσα έχει πολύτιμους θησαυρούς, είναι η γλώσσα που την πλούτησαν οι Έλληνες πατέρες τόσο ωραία και την τόρνευσαν και έκαναν το κτίσιμό της τόσο τέλεια, σαν να είναι μια λέξη, να πω, ισοδομική. Τι θα πει ισοδομική? Συνεχίζει ο Άγιος. Να σας πω εγώ, δεν το έχω διαβάσει σε λεξικό, αλλά μόνος μου θα σας πω πώς το καταλαβαίνω. Ξέρετε, έχουμε στο μοναστήρι κάτι τσιμεντόλιθους, οι οποίοι όλοι έχουν βγει από ένα καλούπι. Αυτοί οι τσιμεντόλιθοι είναι όλοι ισοδομικοί, ταιριάζουν όπου να τους βάλεις. Λοιπόν, παλαιά δεν είχαν τσιμέντο να κάνουν καλούπια, αλλά παίρνανε τα μάρμαρα και τα μετρούσανε τα ίδια και τις γωνίες τους, το ύψος, το βάθος με το χιλιοστό. Την Ακρόπολη και πολλά μνημεία που είχαν χτίσει, έτσι τα είχαν μετρήσει. Δηλαδή ταιριάζανε. Έτσι λοιπόν και οι πατέρες της Εκκλησίας, αλλά και οι αρχαίοι συγγραφείς, λέει ο Άγιος, οι πατέρες του έθνους, μπορούμε και εκείνους να τους πούμε πατέρες, αναφέρεται ο Άγιος Πορφύριος, στους παλαιούς, στους προγόνους μας. Ξέρανε τόσο καλά τη γλώσσα, ώστε όταν μιλούσαν δεν μπορούσαν να πούνε μία λέξη που δεν τέριαζε με το θέμα που λέγανε. Η λέξη ισοδομική είναι δική μου λέξη. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Κοιτάξτε τώρα στο λεξικό. Με συγχωρείτε, εγώ αυτά τα λέγω από μόνος μου. Δεν τα ξέρω, δεν τα έχω διαβάσει. Ρωτάω εσάς που ξέρετε γράμματα. Η ελληνική γλώσσα είναι ισοδομική, συνεχίζει ο Άγιος Πορφύριος. Το ισοδομικόν, όπως εγώ το καταλαβαίνω, είναι σειρά, ομαλότητα, γραμμή. Όλη η λύθη είναι βαλμένη όπως πρέπει. Κανείς δεν εξέχει πιο έξω ή πιο μέσα ή έχει κενό. Έτσι συμβαίνει και με την ισοδομική γλώσσα. Πω, τι ωραία πράγματα. Νομίζω ο Άγιος ο Λιγογράμματος τα μετέφερε με τέτοια απλότητα και σοφία συγχρόνως που είναι πραγματικά εκπληκτικά. Θυμάστε τους λόγους, ναι, να συνεχίσω και λίγο ακόμα, είναι σημαντικό και αυτό για τον Άγιο Πορφύριο. Θυμάστε τους λόγους του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου, του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου στην αρχαία γλώσσα? Μοιάζουν με του Δημοσθένη και όλων των ρητόρων. Αυτούς τους είχαμε μελετήσει, τους είχαν φάει τρόπον τεινά οι πατέρες. Να, ναι, αλλά ζούσαν με το πνεύμα του Θεού και έτσι στα έργα τους είχαν τέλειο περιεχόμενο και το εξέφραζαν με την τέλεια γλώσσα τους. Τους αρχαίους τους είχαν ξεπεράσει στη δομή οι πατέρες της Εκκλησίας. Γέροντα, γιατί κατήργησαν τους τόνους? Ερώτηση προς τον Άγιο Παΐσιο. Από τη γραμματική, γνωρίζετε οι παλαιότεροι, έτσι, που κατήργησαν το πολυτονικό σύστημα. Σε αυτό αναφέρεται το ερώτημα. Τώρα όπως οι άνθρωποι, λέει ο Άγιος, τώρα όπως οι άνθρωποι δεν σηκώνουν τίποτε και τα πετούν όλα, έτσι και τα γράμματα δεν σηκώνουν τίποτε, ούτε οξύες ούτε περισπομένες. Και όπως όλοι τρέχουν δεν βάζουν ούτε τελεία. Και αυτό που λέει ο Άγιος, τόσο χαριτωμένα, δεν βάζουν ούτε τελεία, επειδή είμαι και εκπαιδευτικός, το βλέπω στα παιδιά. Ξέρετε, κάνω παρατηρήσεις σε παιδιά τρίτης ηλικίου. Δεν μιλάμε τώρα για παιδιά γυμνασίου, δημοτικού. Γιατί δεν βάζουν τελείες, σημεία στίξης. Μπορεί κάποιος να έχει μια ολόκληρη παράγραφο χωρίς τελεία. Είναι
τρομακτικό από τη μία και από την άλλη πραγματικά εκπληκτικό τι απόλυτη περιγραφή και ακτινογραφία έκανε ο Άγιος Παΐσιος για την εποχή μας. Βλέπω μια γλώσσα που γράφουν μερικοί. Διάβαζα σε μια μετάφραση της Καινής Διαθήκης. Λέει για μια μετάφραση που γράφτηκε για την Καινή Διαθήκη. «Από την Αίγυπτο κάλεσα τον γιο μου. Δεν ταιριάζει, βρε παιδί. Δεν ξεχωρίζει το ιερό από το ανίερο». Γράφουν έτσι δήθεν για να είναι όλα ίδια, να υπάρχει ομοιομορφία στη γλώσσα. Ποιος ακόμη και από το πιο τελευταίο χωριό δεν θα καταλάβαινε αν έγραφε τον ιόν μου? Άκουσα μια φορά στο Άγιον Όρος σε μια ανάγνωση. Το ψωμί και το κρασί που κάνουν τη μεταλαβιά. Δεν ταιριάζει. Πώς να το κάνουμε? Ποιος δεν ξέρει τι θα πει άρτος και ίνος? Λένε γέροντα ότι θα αντικαταστήσουν το ελληνικό αλφάβητο με το λατινικό, το οποίο εν πωλής έχει γίνει δυστυχώς στην νεολαία μας με τα γκρίκλις, τα λεγόμενα. «Άστα, δεν θα σταθούν αυτά, δεν θα σταθούν», απαντάει ο Άγιος. «Ευτυχώς που ο Θεός και από το στραβό και από το κακό βγάζει καλό, αλλιώς θα ήμασταν χαμένοι». Δεν χάθηκε η παράδοση. Η γλώσσα τότε που τα είχαν όλα σε χειρόγραφα και δεν υπήρχαν ούτε φωτοτυπικά ούτε τίποτε, δεν χάθηκε η γλώσσα τότε και θα χαθεί τώρα που βγήκαν τόσα μέσα? Όχι, δεν πρόκειται να χαθεί. Ό,τι και να κάνουν οι άνθρωποι. Πάνε να εξαφανίσουν ένα ορθόδοξο γένος. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ένα ορθόδοξο έθνος σήμερα είναι μεγάλη υπόθεση. Παλιά είχαμε τη φιλοσοφία. Η Αγία Εκατερίνη με βάση τη φιλοσοφία αποστόμωσε τους φιλοσόφους. Οι φιλόσοφοι ετοίμασαν τον δρόμο για το χριστιανισμό. Το Ευαγγέλιο γράφτηκε στα ελληνικά και διαδόθηκε σε όλο τον κόσμο. Μετά οι Έλληνες προχώρησαν να φωτίσουν και τους Σλάβους. Σε μερικούς δεν συμφέρει να υπάρχει Ελλάδα. Μας κάνει κακό, λένε. Πρέπει να την εξαφανίσουμε. Αυτή είναι η λόγη του Αγίου Παϊσίου. Αυτά για την γλώσσα μας. Τα λίγα, όσο μπόρεσα έτσι πιο περιεκτικά, φυσικά θα έχουμε την ευκαιρία στο τέλος να κάνουμε και ένα σχολιασμό περαιτέρω και να περάσουμε στη μουσική παράδοση, να πούμε λίγα λόγια και για τη μουσική μας, την αξία της, την ιστορικότητά της, τη σημασία της και στο σήμερα, στην εκκλησία μας, αλλά και στην καθημερινότητά μας, στην κοινωνική μας ζωή. Αυτή λοιπόν η σπουδαία και αξεπέραστη γλώσσα συνήργησε με τη θεόπνευστη μουσική, την εκκλησιαστική ή αλλιώς βυζαντινή μουσική και δημιουργήθηκαν οι απαράμιλης ομορφιάς πνευματικής, θεολογικής και προσευχητικής αξίας ύμνοι της Εκκλησίας μας. Αλλά πριν αναφερθούμε εκτενέστερα στην εκκλησιαστική μουσική παράδοση του γένους μας, ας κάνουμε μια σύντομη περιήγηση για να γνωρίσουμε την αξία της μουσικής γενικότερα. Ο άνθρωπος, πριν ακόμα δει το φως του ήλιου, ακούει την πρώτη του μουσική. Είναι αυτή η πρώτη μουσική η πιο μελωδική, η πιο ζεστή, η πιο γλυκιά μουσική. Είναι ο ρυθμικός χτύπος της καρδιάς της μάνας. Όλοι γνωρίζουμε, και ιδιαιτέρως οι γυναίκες, οι μητέρες, ότι αμέσως μόλις βγει το βρέφος από τη μήτρα της μάνας, η μαία το αφήνει πάνω στο στήθος της μητέρας του. Και αυτό σταματάει να κλαίει. Γιατί ακούει και πάλι αυτή τη ρυθμική και ανεπανάληπτη μουσική, τον χτύπο της καρδιάς της μητέρας του. Αυτή η τόσο απλή μουσική γεμίζει με ασφάλεια και γαλήνει το βρέφος. Έτσι λοιπόν η μουσική είναι ένα πανάρχαιο στοιχείο στη ζωή του ανθρώπου. Στην αρχαία Ελλάδα οι πρόγονοί μας έδιναν πολύ μεγάλη σημασία στη μουσική. Εκτός από το γεγονός ότι ήταν ένα από τα βασικότερα μαθήματα της εκπαίδευσης των παιδιών, η μουσική βρισκόταν σε όλες τις εκφάνσεις της κοινωνικής του ζωής, ως βασικός παράγοντας για τη θετική εξέλιξη των δράσεών τους. Έτσι, με μουσική άρχιζαν τις μάχες, με μουσική προσεύχονταν, με μουσική διασκέδαζαν, με μουσική συνόδευαν τον αθλητισμό. Αναφορικά μάλιστα με τη σχέση του αθλητισμού και της μουσικής, η σύνδεσή του στην αρχαία Ελλάδα ήταν πολύ στενή. Η μουσική συνέδεε το τραγούδι με την ποίηση και τον χορό με τη γυμναστική. Έτσι, στα γυμνάσια και στις παλέστρες, οι νέοι εκτελούσαν διάφορες ασκήσεις με τη βοήθεια ενός μουσικού οργάνου. Με τον τρόπο αυτόν οι ασκήσεις τους γίνονταν πιο αρμονικές, όμορφες, πιο συγχρονισμένες, εύρυθμες.
Όλα τα αγωνίσματα απαιτούν από τους αθλητές δύναμη, ρυθμό, συγχρονισμό, ακρίβεια και αρμονία. Τα στοιχεία αυτά εμπεριέχονται στη μουσική. Αυτός είναι ο λόγος που ένας μουσικός συνόδευε κάθε αθλητική δραστηριότητα κατά τη διάρκεια της προπόνησης αλλά και του αγώνα. Στον ανοιχτό χώρο της παλέστρας και του γυμνασίου, ο αυλός αποδεικνύεται το πιο κατάλληλο όργανο μουσικής συνοδείας για τα αθλήματα του πεντάθλου. Ο αυλητής βοηθάει με τη μουσική του τους αθλητές να βελτιώσουν τις επιδόσεις τους, να αναπτύξουν αρμονικά και ισορροπημένα το σώμα και την ψυχή τους, με απότερο σκοπό να κατακτήσουν ολοκληρωμένη παιδεία. Ξεχωριστή θέση στην ιστορία των Ολυμπιακών Αγώνων έχουν τα επινίκια άσματα, αν έχετε ακουστά, που ψάλλονταν προς τιμήν των νικητών. Ο κατεξοχήν ποιητής των Ολυμπιακών ύμνων είναι ο Πίνδαρος, μαθητής του διάσημου στην αρχαιότητα ποιητή και μουσικού Λάσου του Ερμιονέα. Στο αντιπροσωπευτικό του έργο Επίνικη, καταγράφονται 44 ύμνοι στους οποίους εγκομιάστηκαν κατά κανόνα οι νικητές των μεγάλων πανελληνίων αγώνων. Ολυμπιονίκες, Ιθιονίκες, Ισθμιονίκες και Νεμενιονίκες. Τα επινίκια συνοδεύονταν από συγχαρητήριες ευχές προς τους συγγενείς και τους συμπολίτες του νικητή, με ιδιαίτερη μνήα της πόλης του και με ό,τι στοιχείο μυθικό και ιστορικό αναφερόταν σε αυτήν. Οι ύμνοι αυτοί συνοδεύονταν από λύρα ή αυλό ή και τα δύο. Εξάλλου, οι αρχαίοι Έλληνες θεωρούσαν τη μουσική ως δώρο των θεών, η οποία οδηγεί στην ηθική και στην αγάπη της αρετής. Ο Πυθαγόρας, ο οποίος έζησε τον 6ο αιώνα π.Χ., φιλόσοφος και μαθηματικός, έλεγε: «Η μουσική ξυπνά στην καρδιά τον πόθο των ωραίων πράξεων». Οι αρχαίοι Έλληνες, επίσης, ο Πλάτωνας έλεγε: «Η μουσική, η ομορφιά αυτή του σύμπαντος, εξευγενίζει τα ήθη και ημερώνει τον άνθρωπο». Ο Αριστοτέλης ανέφερε τα εξής: «Η μουσική είναι σε θέση να επιδράσει στην ψυχική συμπεριφορά του ανθρώπου, αλλά και σύγχρονοι των αρχαίων Ευρωπαίοι, διάφοροι Ευρωπαίοι όπως ο Μπετόβεν, υποστήριζε ότι η αληθινή και γνήσια μουσική είναι η υψηλότερη αποκάλυψη του πνεύματος. Είναι κρίκος που συνδέει τις αισθήσεις με το πνεύμα. Η μουσική είναι αποκάλυψη ανώτερη από κάθε σοφία και φιλοσοφία». Και θα αναφέρω άλλον έναν ξένο, άλλους 2-3 σας αναφέρω και τους υπόλοιπους δεν θα τους αναφέρω για το χρόνο μας. Στο ίδιο μήκος κύματος και ο μεγάλος Γερμανός συνθέτης Σούμαν Ροβέρτος, ο οποίος υποστήριζε ότι η μουσική για εμένα είναι η τελειότερη έκφραση της ψυχής. Όπως όμως και τα άλλα είδη της τέχνης, όπως η ποίηση, η λογοτεχνία, η ζωγραφική, έτσι και η μουσική γίνεται όργανο καλού ή κακού, ανάλογα με την ιδεολογική θέση που παίρνει ο άνθρωπος, δηλαδή όπως σκέπτεται ο μουσικοσυνθέτης, έτσι και εκφράζεται. Ορισμένη σειρά ήχων μπορεί να διεγείρει την ψυχή σε ένα συγκεκριμένο αίσθημα, ενθουσιασμό, συγκίνηση, γαλήνη, ανακούφιση. Και αυτό συμβαίνει διότι οι ήχοι επιδρούν άμεσα στον υποθάλαμο του εγκεφάλου, ο οποίος επηρεάζει το νευρικό σύστημά του και τους αδένες του σώματος, που ρυθμίζουν την κυκλοφορία του αίματος στον οργανισμό. Έτσι, η μουσική μπορεί να καταπραίνει τον καρδιακό ρυθμό, την πίεση, να μειώσει το άγχος, να ανακουφίσει από τον πόνο και να φουντώσει τη σπίθα της αισιοδοξίας. Σύγχρονες έρευνες, μάλιστα, έχουν αποδείξει ότι οι ασθενείς που άκουγαν μουσική πριν και μετά την εγχείρηση είχαν λιγότερες ορμόνες στρες στο αίμα τους και αυτό βοήθησε στην επέμβαση καλύτερα. Ωστόσο, η μουσική όταν χρησιμοποιηθεί με τον λάθος τρόπο μπορεί να επιδράσει άκρως αρνητικά. Ο Δόκτωρ Ρόναλντ Σπέγγερ, ένας ο οποίος είναι υγειονομικός διευθυντής των Αγγλικών σχολείων, είχε πει χαρακτηριστικά: «Η αυξημένη ανηθικότητα στους νεαρούς μαθητές και τις μαθήτριες οφείλεται κυρίως στη μοντέρνα μουσική». Και αυτό το είπε ένας Βρετανός. Επίσης, ο διάσημος μουσικοθεραπευτής Άνταμ Κνίστε είχε πει ότι
Η ένταση του ήχου στη μουσική ροκ προκαλεί εχθρότητα, ναρκισσισμό, εξάντληση, πανικό, δυσπεψία, υψηλή πίεση και μία παράξενη νάρκωση. Και αυτό εγώ πρόσφατα, τώρα που προετοιμάστηκα για αυτή την εισήγηση εδώ, το διάβασα αυτό και ξέρετε το βλέπω στα παιδιά. Όσοι ακούνε ροκ μουσική έχουν κάποια από αυτά τα χαρακτηριστικά. Το βλέπω στο μάθημα. Τι λέει όμως η Αγία Γραφή για την επίδραση της μουσικής? Οι αναφορές στην Αγία Γραφή για τη μουσική είναι τόσες πολλές που δεν θα μπορούσαμε σήμερα να τις αναφέρουμε όλες. Θα αναφέρουμε ενδεικτικά κάποιες. Στην Παλαιά Διαθήκη, στο Δευτερονόμιο, στο κεφάλαιο 31, ο ίδιος ο Θεός υπαγορεύει έναν ύμνο στο Μωυσή και είναι γνωστό η οδή του Κυρίου, η οποία υπάρχει μέχρι τις μέρες μας και ψάλλεται. Στα βιβλία παραλειπωμένων Α και παραλειπωμένων Β διαβάζουμε ότι 4.000 ψάλτες δοξολογούσαν τον Κύριο. Στα εγγένεια του ναού του Σολομώντα, 4.000 ψάλτες δοξολογούσαν τον Κύριο όλοι με μία φωνή και έψαλαν το γνωστό «Εξομολογήστε το Κυρίο, ό,τι αγαθόν, ό,τι στον αιώνα το έλεος αυτού». Ο προφητάναξ Δαβίδ, στον ψαλμό 145 λέει «Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, ενέσω Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω». Στο βιβλίο του Δανιήλ διαβάζουμε για τους 3 παιδες στην Κάμινο, όπου ο άγγελος Κυρίου δρόσιζε το μέσο της καμίνου και οι 3 παιδες υμνούσαν με ένα στόμα «Ευλογητός η Κύριο Θεός των πατέρων ημών και ενετός και υπερυψούμενος εις τους αιώνας». Επίσης, στην Καινή Διαθήκη, στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, διαβάζουμε «Και οι μνήσαντες εξήλθον εις το όρος των ελαιών». Δηλαδή, ο Κύριος και οι μαθητές του έψαλαν ύμνος. Στις πράξεις των Αποστόλων, στο 16ο κεφάλαιο, κατά δε το μεσονύκτιον, Παύλος και Σίλας προσευχόμενοι ύμνουν των Θεών. Δηλαδή, ο Παύλος και ο Σίλας έψαλαν προσευχές στη φυλακή. Στους Κολασσαείς, στο 3ο κεφάλαιο, λέει ο Απόστολος Παύλος «Με ψαλμούς και ύμνους και πνευματικές οδές εκφράζουμε τις ευχαριστίες μας στο Θεό και ψάλουμε με την καρδιά μας τον Κύριο». Στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή αναφέρεται «Ψαλώ το πνεύματι, ψαλώ δε και το νοή». Δηλαδή, ο νους πρέπει να ψάλει μαζί με την καρδιά. Στο τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης, στην Αποκάλυψη, διαβάζουμε ότι στον ουρανό οι εκλεκτοί ψάλουν ενώπιον του θρόνου του Θεού, δηλαδή προορισμός μας στην αιώνια ζωή είναι να ψάλουμε ενώπιον του θρόνου του Θεού και έτσι να προγευόμαστε και από εδώ με την ψαλμοδία των Παράδεισο. Όλα αυτά αποδεικνύουν με τον πλέον πιστικό τρόπο ότι η μουσική αποτελεί δώρο του Θεού και αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας των ανθρώπων, τόσο στην κοσμική όσο και στην πνευματική του ζωή. Ποια είναι όμως η μουσική του γένους των Ελλήνων, η οποία χρησιμοποιείται από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, μήπως άραγε είναι η ίδια ή έχει αλλάξει? Η μουσική των Ελλήνων ακολουθεί τον ίδιο δρόμο της ελληνικής γλώσσας, όπως προαναφέραμε. Δηλαδή, η ελληνική γλώσσα αποτελεί μία ενιαία γλώσσα μέσα στο βάθος των δεκάδων αιώνων. Έτσι και η μουσική των Ελλήνων είναι και σήμερα αυτή που χρησιμοποιούσε ο Πίνδαρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες, οι Αθηναίοι και οι Σπαρτιάτες πριν αλλά και μετά από τις μάχες, η μουσική που μάθαιναν οι Ελληνόπαιδες στα γυμνάσια της αρχαίας Ελλάδας, η μουσική που έσπηρε ο Μέγας Αλέξανδρος σε όλον τον κόσμο της Ανατολής. Αυτή η μουσική μεταλαμπαδεύτηκε μεταμορφωμένη όμως στον ελληνορθόδοξο πλέον κόσμο της Ανατολής κατά την περίοδο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας ή όπως είναι γνωστή σε εμάς της Βυζαντινής. Η ίδια αυτή η μουσική εξέφραζε τους πόνους, τις χαρές, τις λύπες, τα ηρωικά κατορθώματα των Ελλήνων, των Ρωμιών, αλλά εξέφραζε και την προσευχητική διάθεση της ψυχής των Ελλήνων χριστιανών. Έτσι λοιπόν η ίδια μουσική παρουσιάζεται με 2 ονόματα, έχοντας όμως την ίδια ψυχή. Δηλαδή, την καθημερινότητα των ανθρώπων
εξέφραζαν τα λεγόμενα δημοτικά τραγούδια ή αλλιώς κοσμική μουσική. Τη λατρεία προς τον Θεό την εξέφραζε η ίδια μουσική, έχοντας όμως το όνομα της εκκλησιαστικής μουσικής. Η διαφορά έγκυται στον τρόπο εκφοράς, έκφρασης της μουσικής και όχι στην ίδια αυτή καθεαυτή τη μουσική, η οποία παραμένει ίδια και απαράλλακτη και στη μία και στην άλλη περίπτωση. Για την κοσμική μουσική των Ελλήνων διαβάζουμε από την αρχαιότητα για τη μεγάλη συμβολή που είχε στην καθημερινότητα των ανθρώπων, όπως προαναφέραμε και πριν. Έτσι λοιπόν η μουσική, η κοσμική λεγόμενη μουσική, συνέβαλε πάρα πολύ στις χαρές των Ελλήνων, στις λύπες, στις καταστροφές, στην τόνωση του εθνικού φρονήματος και στη διάδοση του ηρωικού πνεύματος και στις επόμενες γενιές. Αυτό συμβαίνει εξάλλου ακόμα μέχρι και τις μέρες μας, όπου για παράδειγμα στον πόλεμο στο έπος του 1940, τα πατριωτικά τραγούδια της Βέμπο αλλά και άλλων καλλιτεχνών έδιναν κουράγιο και δύναμη σε όλους τους Έλληνες ώστε να συνεχίσουν τον δίκαιο αγώνα τους. Παρηγορούσαν τις μητέρες και τις χήρες για την απώλεια των αγαπημένων τους προσώπων. Ακόμα και σήμερα λοιπόν η λεγόμενη παραδοσιακή μουσική των Ελλήνων αποτελεί μία σταθερά η οποία αντέχει μέσα στο βάθος των αιώνων, αφού η βαθιά ποιότητα η οποία την διακατέχει ξεπερνά κάθε εμπόδιο και αντικρούει κάθε μανιασμένη επίθεση που δέχεται, κυρίως όπως γνωρίζουμε από τα κέντρα της Δύσης. Ωστόσο, θα ήθελα να σταθούμε λίγο περισσότερο στην εκκλησιαστική μουσική του γένους των Ελλήνων. Είναι φυσικά, όπως προαναφέραμε, η ίδια μουσική, ωστόσο έχει μια σημαντική διαφορά σε σχέση με την κοσμική. Αυτή η ίδια μουσική, μέσω των θεόπνευστων ύμνων, οι οποίοι αποτελούν πολύ υψηλή θεολογία και προσευχή προς τον Τριαδικό Θεό, έχει καθαγιαστεί. Έτσι, μισό λεπτό, συγχωρείτε. Έτσι, η εκκλησιαστική μουσική δεν αποτελεί απλώς ένα βάλσαμο για την πονεμένη ψυχή του Έλληνα, αλλά αποτελεί ουσιαστικά μία προσευχή. Ο Μέγας Βασίλειος αναφέρει, όταν την ώρα του θυμού ο άνθρωπος αρχίσει να ψάλει ύμνους, φεύγει αμέσως η αγριάδα από την ψυχή του, γιατί την απεκοίμησε με την μελωδία. Η ψαλμοδία, συνεχίζει ο Άγιος, είναι γαλήνη ψυχών, βραβευτής ειρήνης, καταστέλει τον θόρυβο των λογισμών, μαλάσει της ψυχής τον θυμό, σοφρονίζει το ακόλαστο, βοηθά τη φιλία, την ένωση των διαφορών και φέρνει κοντά τους εχθρούς. Οδηγεί στην αγάπη, είναι παρηγορία των γερόντων, ανάπαυση από τους καθημερινούς κόπους, φωνή της Εκκλησίας. Ομορφαίνει τις εορτές, είναι των αγγέλων το έργον, το ουράνιο πολίτευμα και το πνευματικό θυμίαμα. Η βυζαντινή μουσική στην υπηρεσία των αντιαιρετικών αγώνων και της διατράνωσης της ορθόδοξης θεολογίας. Ας πούμε δύο λόγια και γι' αυτό. Πώς δηλαδή η βυζαντινή μουσική αποτέλεσε και ένα ανάχωμα απέναντι στις αιρέσεις. Οι πατέρες της Εκκλησίας με προεξάρχοντες τους τρεις ιεράρχες επιστράτευσαν τη μουσική τέχνη στον αντιαιρετικό αγώνα, επιδιώκοντας να διατρανώσουν το ορθόδοξο δόγμα μέσω των ύμνων. Ένα από τα πλέον χαρακτηριστικά δείγματα ύμνων με έντονη τη δογματική απόχρωση που ταυτόχρονα στοχεύει στην ανασκευή της ευτυχιανής αίρεσης, δηλαδή των μονοφυσιτών, είναι ο ύμνος «Ο μονογενής και λόγος του Θεού», που το ψάλουμε σε κάθε Θεία Λειτουργία. Ένα άλλο παράδειγμα από την εκκλησιαστική ιστορία είναι η δράση του Αγίου Εφραίμ του Σύρου στη Συρία κατά τον 3ο αιώνα. Ο Άγιος Εφραίμ κατόρθωσε να προσελκύσει στην Ορθοδοξία τους πιστούς από την αίρεση του γνωστικού Αμμόνιου, διαδίδοντας μουσική με αντιαιρετικό περιεχόμενο σε όλη τη χώρα. Ήταν δηλαδή και αυτό ένα μέσο, ένας τρόπος για να μπορέσει να προστατεύσει τους πιστούς από την αίρεση.
Δεν θα αναφέρω άλλες περιπτώσεις. Υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις όπου οι πατέρες κατόρθωσαν και με τη μουσική βέβαια ως ένα ανθρώπινο μέσο να αναχαιτήσουν τις αιρέσεις, ακόμη και την αίρεση του Αρείου. Και θα ήθελα να πούμε λίγα λόγια και για τη συμβολή της εκκλησιαστικής μουσικής στην ανάπτυξη της λογοτεχνικής παραγωγής στο Βυζάντιο, δηλαδή στους ύμνους. Πόσο βοήθησε στην παραγωγή ύμνων. Από τον 3ο αιώνα, η σύνθεση ύμνων με νέο περιεχόμενο, έχουμε χαρακτηριστικά το απολυτίκιο, το στιχηρό, το ιδιόμελο, τα προσώμια, τα εξαποστηλάρια και το κοντάκιο. Νομίζω ότι σε πολλούς από εσάς είναι γνωστά όλα αυτά, τα οποία φυσικά επενδύθηκαν με τη βυζαντινή μουσική και ψάλλονται μέχρι και τις ημέρες μας στην εκκλησία μας. Επίσης, η βυζαντινή μουσική υπάρχει και λειτουργεί ως μέσο ψυχαγωγίας και ψυχοθεραπείας στα πατερικά κείμενα. Οι πατέρες της Εκκλησίας τονίζουν συχνά στα κείμενά τους το ρόλο της εκκλησιαστικής μουσικής στη διαμόρφωση και στην καλλιέργεια του χριστιανικού ήθους και παροτρύνουν τους χριστιανούς να υμνούν με μουσική τον Τριαδικό Θεό. Η μουσική για τους Αγίους Πατέρες είναι μέσο κατευνασμού των παθών, ψυχικής κάθαρσης, πνευματικής αγαλίασης. Ο Μέγας Αθανάσιος γράφει τα εξής: «Ούτως το μεν εν αυτή, ταραχώδες και τραχή και άτακτον εξομαλίζεται, το δε λυπούν θεραπεύεται». Αναφέρεται στην ψυχή, ότι θεραπεύεται η ψυχή από την ταραχή και γενικότερα από την αμαρτία. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει: «Γίνεται γάρ και ο αήρ Άγιος από ψαλμοδίας». Δηλαδή και ο αέρας αγιάζεται με την ψαλτική. Και ας πάμε και στους σύγχρονους Αγίους. Όπως είπαμε πριν, μιλήσαμε για τον Άγιο Πορφύριο και τον Άγιο Παΐσιο, οι οποίοι τόσο όμορφα μίλησαν για την ελληνική μας γλώσσα, έχουν μιλήσει και για τη μουσική μας. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε τα εξής: «Ο υγιής άνθρωπος ζει μέσα στην αρμονία. Είναι τόση η ωφέλεια της αρμονίας στην ψυχή. Αυτός που ξέρει μουσικά και έχει ταπείνωση, έχει την χάρη του Θεού. Πάει να θυμώσει, να εκραγεί, αλλά φοβάται τη δυσαρμονία, διότι και ο θυμός και όλες αυτές οι αμαρτωλές καταστάσεις δεν είναι μέσα στην αρμονία. Και έτσι μισεί σιγά σιγά την κακία και εγκολπώνεται την αρετή που είναι αρμονία». Και συμπλήρωνε για τη μουσική και μάλιστα τη βυζαντινή, την εκκλησιαστική μουσική. «Είναι καλό να ακούς μουσική. Ανώτερη από όλες είναι η βυζαντινή μουσική, γιατί δεν ταράσει την ψυχή, αλλά την ενώνει με τον Θεό και την αναπαύει τελείως». Συνεχίζει ο Άγιος: «Η βυζαντινή μουσική είναι πάρα πολύ εύκολη όταν την αγαπήσει η ψυχή. Κανένας χριστιανός δεν πρέπει να υπάρχει χωρίς να ξέρει βυζαντινή μουσική. Η μουσική αγιάζει τον άνθρωπο ανέμακτα. Χωρίς κόπο, αγαλώμενος, γίνεσαι Άγιος. Μπορείς να ζεις μέσα στη χαρά». Πού είναι αυτοί που τρέχουν να βρούνε θεραπεία για την κατάθλιψη? Όταν μάθουνε βυζαντινή μουσική και ειδούνε τη μαυρίλα να έρχεται, παπ, ένα δοξαστικό, και η μαυρίλα που έρχεται να σε καταλάβει ως ένα είδος ψυχικής μελαγχολίας γίνεται ύμνος προς τον Θεό. Εγώ το πιστεύω αυτό. Σας το λέω, ότι ένας μουσικός που αγαπάει τη μουσική, που είναι ευσεβής, μπορεί μια δυσκολία του να την κάνει έργο μουσικό ή ένα έτοιμο έργο να το ψάλει, να το αποδώσει. Τη δύναμη αυτή που θα σε στενοχωρούσε και θα σε καταπίεζε, την ίδια δύναμη τη βουτάς και την αγιάζεις. Όμως, κατά την ψαλμοδία, λέει ο Άγιος Γέροντας, αν δεν έχεις πνεύμα Θεού, έρχεται ο πειρασμός του εγωισμού και σε στραπατσάρει. Δεν έρχεται αυτή η χαρά, αυτή η αγαλίαση. Ενώ αυτό το Άγιο πράγμα, η μουσική, πρέπει να ειρηνεύει και να εναρμονίζει. Και σε κάθε περίπτωση έλεγε: «Αλλά θα πείτε να αποφεύγουμε τη μουσική γιατί μας βάζει σε πειρασμό?» Όχι. Να μάθουμε μουσικά για να μας βοηθήσουν και αυτά
ώστε να αποκτήσουμε το πνεύμα του Χριστού με μεγαλύτερη επίγνωση και ταπείνωση. Και θα κλείσουμε με τον Άγιο Παΐσιο, ο οποίος και αυτός είπε λίγα λόγια, αλλά πολύ ουσιώδη για την βυζαντινή μουσική, για τη μουσική μας. Τι γλυκά γυρίσματα έχει η βυζαντινή μουσική. Άλλα λεπτά σαν το αηδόνι, άλλα σαν απαλό κυματάκι. Όλα αποδίδουν, τονίζουν τα θεία νοήματα. Όμως σπάνια να ακούσεις αυτά τα όμορφα γυρίσματα. Οι περισσότεροι που ψέλνουν τα λένε λειψά, κουτσουρεμένα, καλουπωμένα, αφήνουν τρύπες και το κυριότερο τα λένε χωρίς τόνο. Απορώ, δεν έχουν οξύες αυτά τα βιβλία τους, σαν τη σημερινή γραμματική είναι χωρίς τόνους, χωρίς οξύες. Άλλοι τα τονίζουν όλα δυνατά, τα λένε και όλα ίσια, όλα καρφωτά και νομίζεις χτυπούν καρφιά με το σκεπάρνι. Ναι, αλήθεια, ή τελείως άτονα ή σκληρά. Πριν από χρόνια κάποιος ψάλτης παλιός πήγε στο Άγιο Όρος και έγινε ρεζίλι. Οι πατέρες έψελαν παραδοσιακά. Τον πήραν και αυτόν μαζί τους να ψάλει, αλλά αυτός δεν έκανε τα γυρίσματα γιατί δεν τα ήξερε. Οι αγιορείτες τα είχαν από παράδοση. Μετά προβληματίστηκε και αυτός και μερικοί άλλοι. Μπήκε η καλή ανησυχία. Γέροντα, τι βοηθάει να ψάλει κανείς κατανυκτικά? Να έχει το νου του στα θεία νοήματα και να έχει ευλάβεια. Άλλο η ευλάβεια και άλλο η τέχνη. Η επιστήμη της ψαλτικής, που πολλές φορές προσθέτω εγώ, εμείς οι ψάλτες δυστυχώς τα συγχέουμε ή υπερτερεί πολλές φορές η επιστήμη της ψαλτικής έναντι της ευλάβειας και της προσευχής. Η τέχνη, λέει ο Άγιος, χωρίς ευλάβεια είναι μπογιές. Όταν ο ψάλτης ψάλει με ευλάβεια, ξεχυλίζει από την καρδιά του η ψαλμοδία και ψάλει κατανυκτικά. Όταν εσωτερικά είναι σε καλή πνευματική κατάσταση ο άνθρωπος, όλα πάνε καλά. Αν έχει αριστερούς λογισμούς, τι ψαλτική θα κάνει? Ό,τι κάνετε, να το κάνετε με την καρδιά σας για τον Χριστό. Και θα κλείσω με ένα πολύ μικρό απόσπασμα που νομίζω συμπεριλαμβάνει μέσα την ουσία όλων όσων είπαμε, ενός Βρετανού ιστορικού, του Έντουαρντ Γκίμπον, ο οποίος είπε και για τη μουσική και για τη γλώσσα μας. Οι Βυζαντινοί εξακολουθούσαν να κατέχουν το χρυσό κλειδί που μπορούσε να ξεκλειδώνει τους θησαυρούς της αρχαιότητος, τη μουσική και την πλούσια ελληνική γλώσσα που δίνει ψυχή στα αντικείμενα των αισθήσεων και στο σώμα, στις αφηρημένες έννοιας της φιλοσοφίας. Νομίζω πως ο σπουδαίος αυτός ιστορικός αυτά τα λίγα από εμένα για τη μουσική και τη γλώσσα μας. Αυτό που θα ήθελα να αναρωτηθούμε όλοι μας μέσα από αυτά που ακούσαμε, και νομίζω ότι αυτή είναι η ουσία της σημερινής επικοινωνίας που έχουμε μεταξύ μας, είναι πώς όλα αυτά επηρεάζουν την καθημερινότητά μας, αν μας επηρεάζουν θετικά ή όχι, και πώς όλα αυτά επηρεάζουν την νεολαία μας, τα παιδιά, τους εφήβους, την επόμενη τη ζωή της πατρίδας μας. Εγώ έχω μια ιδέα για όλα αυτά ως εκπαιδευτικός, μπορεί και κάποιοι άλλοι να είναι εκπαιδευτικοί εδώ μέσα, αλλά εντάξει, δεν χρειάζεται να είμαστε και εκπαιδευτικοί. Όσοι έχουμε επαφή με τα παιδιά και γονείς, καταλαβαίνουμε ότι δυστυχώς και η γλώσσα μας και η μουσική μας βρίσκονται σε πάρα πολύ μεγάλο λίθαργο από εμάς τους ίδιους βέβαια. Αυτά υπάρχουν, αλλά εμείς μέσα μας τα έχουμε αποκοιμήσει και έχουμε πολλές ολέθριες αρνητικές επιπτώσεις. Πατέρες, βλέπω εγώ στα παιδιά για παράδειγμα, διάβασα μια έρευνα προχθές
μου έκανε τρομερή εντύπωση, επιβεβαίωσε αυτά που βλέπουμε κάθε μέρα. Λέει, τα παιδιά σήμερα μπορούν να συγκεντρωθούν μόνο για 8 δευτερόλεπτα μέχρι τις ηλικίες, λέει, των 15-16 ετών. Μετά το μυαλό τους φεύγει. Μπορεί να σε κοιτάζουν, αλλά δεν είναι σε αυτό που λες. Και έτσι πολλές φορές, θα σας πω, θα το πάω στη γλώσσα, τι σχέση έχει με τη γλώσσα. Πολλές φορές κάνω κάποιο ερώτημα στα παιδιά ή μία εκφώνηση και με ρωτάνε 2 και 3 φορές, κύριε, τι είπατε, το ξαναλέτε, σε βαθμό που αν κάποιος άλλος δεν γνωρίζει, λέει, σε κοροϊδεύει το παιδί αυτό. Προφανώς και έχει ακούσει. Δεν μπορεί να σε ρωτάει 2-3 φορές μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα τι είπατε. Αλλά δεν με κοροϊδεύει. Είναι η πραγματικότητα αυτή. Και αυτό, ξέρετε, πάλι με σύγχρονες έρευνες, έχουν πολλοί επιστήμονες και πολλές έρευνες έχουν καταλήξει στο γεγονός ότι, ειδικά για την ελληνική γλώσσα, το γεγονός ότι δεν μαθαίνουν τα παιδιά την ελληνική γλώσσα τους έχει δημιουργήσει πολλά μαθησιακά προβλήματα. Γι' αυτό και έχουμε γεμίσει παιδιά με δυσλεξίες, με διάσπαση προσοχής κτλ., τα οποία είναι αποτελέσματα ουσιαστικά της μη εκμάθησης της ελληνικής γλώσσας. Γίνεται δηλαδή στο μυαλό τους ένα μπέρδεμα μεγάλο και έτσι τους βγάζει στην επιφάνεια διάφορα προβλήματα. Φυσικά σε συνδυασμό και με τις νέες τεχνολογίες, που το γνωρίζετε όλοι σας, ότι τα παιδιά, το κινητό τους, το τάμπλετ ή ο υπολογιστής έχει γίνει προέκταση του εαυτού τους. Εγώ, ας πούμε, πολλές φορές δεν κάνω διάλειμμα στο μάθημα πλέον, γιατί στο διάλειμμα παίρνω αμέσως το κινητό και για να τους επαναφέρω ξανά στο μάθημα πρέπει να περάσουν άλλα 10 λεπτά. Οπότε λέω, παιδιά, δεν κάνουμε διάλειμμα. Τι να το κάνουμε το διάλειμμα? Αφού το διάλειμμα το χρησιμοποιείτε για να κάνετε κακό στον εαυτό σας. Οπότε νομίζω ότι όλοι μας οφείλουμε όσο μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας και μέσω της γλώσσας μας και μέσω της μουσικής. Και ειδικά και τα δύο αυτά μαζί, η Εκκλησία μας με τον καλύτερο τρόπο τα παντρεύει, να το πω έτσι απλά, και μπορεί να προφυλάξει τα παιδιά μας και από πάρα πολλούς κινδύνους για τους οποίους γνωρίζετε κι εσείς καλύτερα και από μένα ίσως, ελοχεύουν καθημερινά γύρω από τα παιδιά μας. Εγώ προσωπικά οφείλω πάρα πολλά στη βυζαντινή μουσική, διότι στα δύσκολα χρόνια της εφηβείας, της νεότητας, ακόμη και των σπουδών, με κράτησε κοντά στην Εκκλησία. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό και έτσι προσπαθώ και εγώ όσο μπορώ να το μεταφέρω στα παιδιά σήμερα, έτσι ώστε μέσα από τη βυζαντινή μουσική και τη γλώσσα θα μάθουν καλύτερα, αλλά θα έχουν έτσι μια άγκυρα, θα έχουν ρίξει μια μόνιμη άγκυρα στο λιμάνι που λέγεται Εκκλησία, Χριστός. Έχω να σας πω πολλές εμπειρίες και παραδείγματα, εντάξει, θα μας πάρει πάρα πολύ, απλά αυτό θέλω να το τονίσω. Θα βοηθήσει πολύ τα παιδιά. Εγκρατείας διδάσκαλος